Στην αντεπίθεση η φιλοξενούμενη Κωνσταντινίδης βάζει την μπάλα κάτω. Εκεί με τον Ραφαήλ Σοφοκλέους πάνω τον Κωνσταντινίδης κρατάει απέναντι ο Κορώ. Κωνσταντινίδης Λίδης δεν απομάκρυνει σωστά. Κερδίζουν με Κωνσταντινίδη φιλοξενούμενη παλιά δεξιά για τον Παπαπαναγιώτου. Δεν υπάρχει offside, τον κυνηγά ο Σοφοκλέους. Παπαπαναγιώτου στην περιοχή, το γύρισμα Σοφοκλέους εκεί. Πολύ καλά. Πλατής στο πλάγιο για τους φιλοξενούμενους, εκτελέστηκε Κωνσταντινίδης. Κατά από δεξιά πιέζεται από τον Κωνσταντίνο Σοφοκλέους. Κωνσταντινίδης προσπαθεί να περάσει. Ωραία μπαλιά κατεβάζει ο Πρέζας, κάνει και την μπαλιά στο δεύτερο δοκάρι. Μεγάλη ευκαιρία εδώ, να δούμε το σουτ που γίνεται και γκολ. Γκολ για τον Εθνικό 0-1 στο 15ο λεπτό. Φιλοξενούμενη ανοίγει. Λάθος από τον Διαλό. Η μπάλα στον Ίστα, Κωνσταντινίδη, μεγάλη ευκαιρία, θα πλασάρει γκολ. 1-0 ο Εθνικός. Ο Ίστα Κωνσταντινίδης πετυχαίνει το όμως στο πρωτάθλημα. Ήταν η ασίστ από τον Πάπα Σοφρονίου. Πλάσανε τον εξερχόμενο Θεοκλή και ο Εθνικός παίρνει, θα λέγα, το προβάδισμα δικαίως. Στο 18 νέα δεδομένα σε θέση οδηγού η ομάδα της Άσσας. Εξαιρετικό το τελείωμα, καταπληκτική ασίστ από τον Πάπα Σοφρονίου και ο Ίσσα Κωνσταντινίδης έφυγε πίσω από την άμυνα και με αυτόν τον υπέροχο τρόπο, με υποδειγματικό πλασέ, νίκησε τον Θεοκλή και έκανε το 1 στον ΑΠΟΠ. Ο προπονητής της Πέγιας, ο οποίος βάσε πολύ καλά αυτή την προσπάθεια του αρχηγού Λεοντίου. Η κάθετη για τον Ίσσα Κωνσταντινίδης, από τους καλύτερους επιθετικούς της κατηγορίας, γρήγορος, έχει αυτή την ταχύτητα. Ο Αριστοδήμου, ο οποίος αποκτήθηκε αρχηγός του Εθνικού σε ρόλο οργανωτή Λεοντίου, ψάχνει τον Κωνσταντινίδη. Κατά την μπάλα εντός απέναντι από τον Μουλαζίμη. Συγκλίνει Απόλλωνας Βασιλείου, πιέζει το Λέμου. Ίστα Κωνσταντινίδης, εκεί όπου κινείται ο Γερολέμου, ο Κόρο, καλή προσπάθεια με τον Βασιλείου, μπαίνει στην περιοχή από πλάγια, το σούτ, η μπάλα λίγο. Παπαναγιώτου ένα λεπτό πριν σοφαρίσουν, ενώ η ΜΕΑΠ στο 9 με τον Έντουαρ Μασίνουα Κούλαλης. Ο Εθνικός έχει κατοχή μπάλας. Ωραία, μπαίνει στην περιοχή ο Κωνσταντινίδης. Ευκαιρία, πλασάρει η μπάλα. Θα πάει κόρνερ. Στο 31ο λεπτό. Μεγάλη ευκαιρία για την ανατροπή. Δεν θα γίνει το 1-2. Η επέμβαση από τον Τζακούρη στο 30. Κωνσταντινίδης. Προοδευτικά ο Εθνικός είναι η ομάδα που προσπαθεί να επιβάλλει τον δικό της ρυθμό. Πιο επιθετικός είναι ο φιλοξενούμενος. Φάουλ με Λεοντίο πίσω από την μπάλα. Ο τρόπος που έγινε το φάουλ. Σωστά. Εθνικού ο Σάββας ο Μούντουκου έσωσε την ομάδα του. Πρώτη λοιπόν προσπάθεια μόλις στα πρώτα δευτερόλεπτα. Ο Εθνικός τώρα μπροστά με την επίσκεψη το σουτ που γίνεται καλό, είναι άστοχο. Ο Γερολέμου, ο Κωνσταντινίδης πέφτει κάτω, πέναλτι. Πέναλτι για τον Εθνικό. Ανατροπή του Κωνσταντινίδη από τον Αλκιβιάδη. Ο Αλέξης Προκοπίου δείχνει την άσπρη βούλα στο 42 του αγώνα. Να δούμε. Η φάση στην περιοχή δεν αποκομιδήθηκε η μπάλα. Γρήγορος ο ρυθμός. Κωνσταντινίδης περνά από δύο. Ωραία για τον Πάτσι. Προσπαθεί να μπει στην περιοχή. Πιέζεται, κρατάει, πέφτει. Πρέζας. Τώρα μείνεται η Ολυμπιάδα. Ο Εθνικός είναι στην επίθεση με τον Κωνσταντινίδη. Πήρε ο Γερολέμου τον τερματοφύλακα, τον Μουντούκου. Βάζει το πόδι ο Νικολάου. Κωνσταντινίδης. Πιέζεται μένει όρθιο από το Μαρκά. Δεύτερη Ολυμπιάδα, 7ος ο Εθνικός. Τελευταία αγωνιστική αυτή του πρώτου γύρου.